Εγώ καμαριέρο θέλω να είναι, ρε παιδί μου, έτσι. Να έχει μαύρα μαλλιά. Μαύρα μαλλιά, ναι. Σπαστό όμως, έτσι, στο σγουρό, ρε παιδί μου. Στο σγουρό, το σπαστό, το μαύρο μαλλί, ναι. Λοιπόν, να έχει ωραίο πρόσωπο. Ναι, έχει ωραίο πρόσωπο, ναι. Κατά πράσινα μάτια που να κάνουν αντίθεση. Κατά πράσινα μάτια που να κάνουν αντίθεση, ναι. Έτσι, ωραίο μπούστο, ρε παιδί μου, έτσι, στήθος, αλλά ιαπωνέζικο πεπόνι. Ωραίο πεπόνι ιαπωνέζικο το στήθος, ναι. Λοιπόν, έτσι, αυτά flat ξέρεις εσύ. Έχει τάσεις φυγής. Ποια η καμαριέρα? Όχι, το στήθος. Εσύ τι θες να έχει? Τάσεις φυγής. Όχι, είναι αισθητό εκεί πέρα, δεν φεύγει, δεν πάει πουθενά. Αισθητό αυτό, δηλαδή, θέλει να φύγει μπροστά, θέλει να σκίσει τα ρούχα, να φύγει. Α, μπράβο. Μα τι μπράβο, τώρα συμφωνείς μαζί μου, δηλαδή. Πάμε παρακάτω, μωρέ, το βρήκαμε αυτό. Πάμε παρακάτω, Με έτσι πεταχτό ποπουδάκι. Ποπουδάκι πεταχτό, ναι. Ναι, ρε παιδί μου, που δεν είναι σαν ζελές που πάει πέρα από αυτό πάνω κάτω. Που δεν είναι σαν ζελέ. Του δίνεις μια φάπα και παπ, κάνει μια ελαφρά ταλάντους και μένει στη θέση του. Τι κάνει. Μια ελαφρά ταλάντους, δηλαδή παπ. Ένα παπ. Ίσα ίσα, ρε παιδί μου. Ίσα. Είναι γυμνασμένο δηλαδή το ποπουδάκι. Ναι. Δεν μου λες κάτι? Παρακαλώ. Την ερωτική στάση κεμπάπ, την ξέρεις? Ναι, γιατί μετά πας κεμπάπ. Την ξέρεις πώς γίνεται? Και κάτι ψηλά. Για λέγε πώς γίνεται. Περιέγραψε μου πώς γίνεται η στάση κεμπάπ. Ξέρω, στα 4. Και αρχίζεις και βαράς. Ας πούμε, δεν είναι αυτό. Δεν είναι αυτό, εσύ το ξέρεις? Όχι, θέλω να μάθω. Αλλά εγώ αυτό φαντάζομαι. Οκ. Πες μου, να αποσυντονίσεις, καπετάνι. Έλα, λέγε. Έχουμε την καμαριέρα. Ναι, την έχουμε. Λοιπόν, στο ποπουδάκι είχαμε μείνει, τώρα πάμε στα πόδια έτσι ψηλά, ρε παιδί μου. Ναι. Καλή γραμμά. Καλή γραμμά. Λοιπόν, την καμαριέρα όμως θα μου την ντύσεις εσύ. Εγώ θα την ντύσω. Λοιπόν, για να δω. Γιατί δεν θες να τη γδίσω εγώ καλύτερα, την ντύσεις εσύ? Συγγνώμη, εγώ θα την γδίσω, εσύ θα την ντύσεις. Ναι, άμα τη γδίσει εμένα να χέσεις. Τι? Άμα τη γδίσεις εμένα να με χέσεις, τέλος πάντων. Ναι. Συνέχισε. Ντύνε. Λοιπόν, είμαστε σε ένα κρουαζερόπλιο. Πολύ ωραία. Η κοπέλα αυτή είναι όπως την περιέγραψες. Αλλά έχει σουφρωτά χείλη. Μ' αρέσουν πολύ τα σουφρωτά χείλη. Είναι τόσο Περιέγραψε το λίγο πιο πολύ αυτό. Ωραία, είναι σουφρωτά, πολύ σουφρωτά. Σαν κολοπιθήκου. Συγγνώμη, παρακαλώ, συνεχίστε. Ναι. Φοράει ένα μαύρο φουστανάκι μίνι. Πεταχτό. Φιλά, ρε παιδί μου. Κάθε φορά που κάνει και την παραμικρή κίνηση μπορείς να δεις ένα ποπουλένιο βρακάκι. Σηκώνει τσιγάρα υπόθεση. Νομίζω θα έλεγες κάτι άλλο τώρα. Και άλλα πράγματα σηκώνει, αλλά θα μας κόψουν. Προχώρα. Γιατί σε έχω ικανό εσένα. Καπετάνια. Άκου που σου λέω, σε έχω ικανό. Καπετάνια, στο κουράζι σου συνέχισε. Καληνύχτα, καπετάνια. Γιατί νιστάζω, ρε? Πού θες να ξέρω κάθε φορά που σε πάω νιστάζεις? Να υποθέσω κάτι? Ξέρω εγώ, μπορεί να πέσει και μέσα. Τι. Εσύ τι ρόλο βαράς εκεί στο πλοίο? Εγώ είπαμε πάω διακοπές, είμαι στην καμπίνα μου. Τι καμπίνα έχεις? Σε βρύχωρη. Ναι, πρώτη Σου κλάση. το είδες? Τι έπαθα? Τι έπαθες? Σου είδα, ρε παιδί, σου το είδες κατάσταση. Α, σου το είδες? Ναι. Τι λέρες είναι, μαθαίνω ελληνικά ακόμα. Λοιπόν, είσαι σε σου το είδες κατάσταση. Α, μπράβο. Έτσι. Και έχεις παραγγείλει κάτι. Έτσι. Ναι, εντάξει, εγώ το σκεφτόμουν σε φάση να την καλέσω γιατί κάποιο πρόβλημα υπάρχει. Ωραία, ποιο είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα δεν υπάρχει, αφορμή είναι να την καλέσω. Γιατί μου έχει τραβήξει την περιέργεια. Ναι ρε παιδί μου, πες μου, τι θέλεις να... Πώς, Είναι λερωμένα τα σεντόνια και θέλω να μου τα αλλάξει. Ωραία. Έρχεται λοιπόν η κοπέλα εκεί και πες της τώρα. Χτυπάει η πόρτα. Παρακαλώ. Καλέσατε για τα βρώμικα σεντόνια? Ναι, εγώ. Τι, εσείς τα λερώσατε? Όχι, βρωμισμένα ήταν από τη στιγμή που μπήκα. Τι θέλετε να πείτε, ότι δεν αλλάξαμε τα σεντόνια? Τι να σας πω, ίσως να μην φταίτε εσείς. Κάτσε να γράψω κάτι εδώ πέρα που το ξέχασα.
Τι γράφεις, μωρέ? Τη διαθήκη σου. Γιατί? Γιατί? Έλα ρε, με πέταξε έξω το σύστημα. Δεν έχω. Τη διαθήκη μου λέει γράφει. Δεν έχω. Πού να πας τη γλώσσα σου? Γιατί? Θες να με ψοφήσεις? Όχι, παιδάκι μου. Κουφιαρό. Τι είναι αυτό που λες? Λοιπόν, και μπήκε λοιπόν η κοπέλα, είπαμε, έτσι. Σας ζητούμε συγγνώμη, κύριε, θα τα αλλάξουμε τα σεντόνια. Εντάξει, δεν έγινε και τίποτα. Άμα δεν έγινε τίποτα, για δεν κοιμόσαστε στα αυτά τα αβρώμικα. Δεν περνάτε λίγο μέσα. Αλλάξετε και τα σεντόνια. Μα τώρα, είπατε δεν έγινε κάτι. Θέλετε να σας αλλάξω τα σεντόνια? Βεβαίως, που θα κοιμηθώ σε βρώμικα σεντόνια. Μισό λεπτό να πάω να φέρω καινούρια. Φεύγει. Τι κάνεις? Υπόψη η κοπέλα ακούει Wasp. Και έχει ένα Walkman, ας πούμε, και ακούει... Όχι, ακούει γενικά Wasp. Εγώ έχω στην καμπίνα μου έχω βάλει Wasp να ακούγονται. Ωραία. Λοιπόν, για λέγε τώρα. Γυρίζει. Τα αλλάζει. Και με ρωτάει. Ακούτε Wasp, λέγε ρε. Εσύ πρέπει να μου πεις το σημείο. Εσύ είσαι ο narrator. Ναι ρε παιδί μου, τι θέλεις να σου πει, ας πούμε, για να την πάρω να το πει. Λοιπόν, ακούει τη μουσική ρε παιδί μου και με ρωτάει. Ακούτε Wasp? Λέγε. Ακούτε Wasp? Βεβαίως, είναι αγαπημένη μου μπάντα. Έχετε και μπάντα? Όχι, Wasp είναι αγαπημένη μου μπάντα. Τι είναι Wasp? Πάμε από την αρχή. Είπαμε, ξέρει τι είναι Wasp, ακούει Wasp, λατρεύει Wasp. Ναι, αλλά τι σημαίνει Wasp? Είναι αρχικά αυτά, αν δεν κάνω λάθος. Μπορείτε να μου πείτε τι σημαίνουν? Πέθανες τώρα. Άλλο είχα στο μυαλό μου, άλλο. Είναι w.s. WAS.p www. Αυτό. Λοιπόν, πάμε να αρχή. Και χωρίς πολλές απορίες. Όχι, δεν θα έχουμε απορίες. Πάμε να αρχή. Ακούτε Wasp? Ακούω Wasp, ναι. Όχι βρε, εσύ το λες αυτό το. Ναι, συγγνώμη. Ακούτε Wasp? Ναι, είναι αγαπημένη μου μπάντα η Wasp. Και εμένα, τι σύμπτωση. Ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι από Wasp? Κασμίρ. Μάλιστα. Το όνομά σας αν επιτρέπετε? Τι συμφωνείς? Ζούφ! Πού συμφωνείς, αφού δεν έχω, δεν υπάρχει. Είναι το Κασμίρο εδώ, προσπερνάω. Πώς το προσπερνάς? Σε δουλεύει γκόμενα και εσύ το προσπερνάς. Πράγμα από την αρχή, καπετάνιε. Πράγμα, τα λέμε σωστά να πούμε, εντάξει. Ναι, σωστά. Ξαναρώτησε την πάλι, ποιο τραγούδι σου αρέσει? Ποιο τραγούδι σου αρέσει από τους Wasp? Chainsaw Charlie. Πολύ άγριο κομμάτι. Καλά. Ωραίο όμως. Το όνομά σου αν επιτρέπετε? Μελπομένη. Μελπομένη. Μάλιστα. Μελπομένη σου αρέσουν τα άγρια πράγματα? Τα σεντόνια ήρθα να αλλάξω, μαλάκα. Μου την πέφτεις? Λοιπόν, τα αγαπημένα μου κομμάτια που πας, δεν σου πει ποιο είναι. Το μαλάκα δεν σου κάνει καμιά εντύπωση, έτσι? Προχώρα, μαλάκα. Όλο, δηλαδή, είχα στο μυαλό μου ένα ωραίο σήμερα μου γάμω τον πελάτη. Ωραία, αλλά πάμε το δικό σου το αυτό, άντε πες. Λοιπόν, ναι, τι με το Wasp, ναι, τα άγρια, ναι, ωραία. Λοιπόν, σου αρέσουν τα άγρια πράγματα μελπομένη, Τα πολύ άγρια όμως. Ξέρεις ποιο είναι το αγαπημένο μου κομμάτι, Ποιο είναι το αγαπημένο σου κομμάτι? Από Wasp. Γιατί κλείνει η πόρτα. Δεν ξέρω, κλείσε μια πόρτα, κάτι κάνε. Εγώ κλείσα την πόρτα. Ναι. Το Animal. Από Wasp. Τη συνέχεια την ξέρεις, καπετάνια. Και η ιστορία έληξε. Δηλαδή μόλις της είπες Animal, έληξε η ιστορία. Το Animal από Wasp τη συνέχεια την ξέρεις. Beep like a beast. Τι. Animal από Wasp. Ναι. Έχει μέσα σε εισαγωγικά, ναι, μια άλλη φράση. Τι φράση έχει? Fuck like a beast. Ας το διάλο. Να με την Παναγία να πούμε. Και τι, έβγαλες γυναίκα τώρα δηλαδή? Τώρα τελείωσε, την έχω βάλει, την έχω ρίξει και έχει τελειώσει το πράγμα.